Ο επόμενος ομιλητής μας είναι ο Κώστας Καρνίκης, ασχολείται με την γραφιστική και την εικονογράφηση. Γεννήθηκε στο Φόδελο του Ηρακλείου Κρήτης, σπούδασε γραφιστική στην Αθήνα και ζει και εργάζεται ως γραφίστας στο Ηράκλειο, ως καλλιτεχνικός διευθυντής των εκδηλώσεων του Παγοποιείου, αλλά και ως disc jockey. Λατρεύει τη μουσική και το σκίτσο και γι' αυτό δημιούργησε μια σειρά σχεδίων στη λογική του δυναμικού κινήματος που λέγεται social design, συνδυάζοντας τις δύο αυτές τέχνες. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Θα σας παρουσιάσω μία μικρή ιστορία από επιλεγμένους πίνακες της έκθεσης που έκανα πρόσφατα στην Βασιλική του Αγίου Μάρκου. Να σας δείξω πώς είναι η ημέρα. Είναι λάθος. Δεν πειράζει, θα το πάμε αλλιώς. Πώς είναι η ημέρα ενός ανθρώπου της γενιάς μου, τι σκέφτεται και πώς αντιδρά στα πράγματα γύρω του. Σπύρο πάει ανάποδα. Εντάξει. Λοιπόν. Θα μιλήσω εγώ ανάποδα, λοιπόν. Λοιπόν. Τι κι αν ξέραμε, λοιπόν, ότι ήταν το τέλος του κόσμου. Ποτέ δεν είναι αργά για να κάνουμε κάτι. Τι κι αν καιροί άλλαξαν. Τι κι αν η τεχνολογία μας είχε αποξενώσει. Και πάλι, πρέπει να κάνουμε κάτι. Βλέπουμε τους πάντας, τα πάντα ίσους. Τα ζώα, τους ανθρώπους, τα πάντα γύρω μας. Είναι όλοι ίσοι, όλοι ίδιοι, όλοι ίδιοι. Οι ανθρώπινες σχέσεις, κατά διαόλου. Όλοι μόνοι μας, ο καθένας στο μυαλό του, έχει χαθεί το φλερτ, έχει χαθεί η κίνηση. Τίποτα, όλα είναι τίποτα. Μηδέν. Πρέπει να κάνουμε κάποια πράγματα. Θα ξεκινήσουμε ανάποδα. Ανακύκλωση. Ανακυκλώνουμε, δεν ανακυκλωνόμαστε. Προσέχουμε. Προσέχουμε το περιβάλλον. Όπως μπορούμε ο καθένας. Με τα μικρά, με τα μεγάλα, με ό,τι από το πιο μικρό σκουπιδάκι μέχρι ό,τι μπορεί ο καθένας. Προσφέρουμε στους γύρω μας, όσο μπορούμε εξ αυτούς, με οποιοδήποτε τρόπο. Αλλά προσφέρουμε πιο πολύ στους εαυτούς μας. Και θα δείτε γιατί το λέω αυτό. Προσέχουμε τους εαυτούς μας. Αξίζει να παραδώσουμε τα όπλα, ρωτάω, οι αφέντες και οι υπηρέτες. Λυπάμαι, αλλά η σειρά δεν είναι σωστή, οπότε το νόημα αυτά που θα σας πω δεν έχει καμία... δεν υπάρχει ροή. Οπότε ό,τι δείτε είναι, εγώ θα σας διαβάζω αυτό που έχω γράψει και από εκεί πέρα βγάζω τα συμπεράσματά σας. Και νιώθω ότι η τελευταία ελπίδα πεθαίνει. Και νιώθω παγιδευμένος παντού, κοινωνική διαστροφή. Αυτές είναι οι βραδινές μας ειδήσεις, το τι βλέπουμε στην τηλεόραση και ουσιαστικά τι ήταν. Είναι πώς ξεκινάει ένας άνθρωπος σήμερα, ειδικά βάζω στον εαυτό μου μέσα, ξεκινώντας το πρωί, βλέποντας τα πράγματα γύρω του και γενικά
Αυτό που θέλω να πω και θα δείτε μονάχα τις υπόλοιπες εικόνες μόνοι σας είναι το εξής. Ο καθένας έχει μια ιδιότητα. Έχει ένα επάγγελμα. Έχει μια δουλειά. Να την κάνει τη δουλειά. Να βγάλει τα προστοζήν. Αλλά μέσα από αυτή τη δουλειά να αφιερώσει και ένα λίγο κομμάτι με τη δικιά του την ιδιότητα και να προσφέρει και να κάνει κάτι άλλο. Να δώσει στο σύνολο, στην πόλη του, στη γειτονιά του, στο σπίτι του και στη χώρα του κατ' επέκταση. Το θέμα είναι αυτό. Ο καθένας πρέπει ό,τι μπορεί. Ό,τι μπορεί. Τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα θα τα δείτε εσείς. Να σας πω ότι αυτή η σειρά, αυτά τα έργα έχουν, η λογική τους είναι, αν όποιος δεν έχει καταλάβει, ότι υπάρχει μια έμπνευση ενός μουσικού κομματιού όπου αλλάζοντας μία λέξη στο κάθε κομμάτι δημιουργείται μια νέα εικόνα για να πει και να σχολιάσει ένα κοινωνικό θέμα που μας απασχολεί, με επιτοπλίστων δικά μας, αλλά κάποια από αυτά ισχύουν και για άλλες χώρες, ισχύουν και για όλους. Αυτό. Μόλις ξύπνησα εδώ. Μόλις τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν καταλάβατε, καταλάβατε.